Χριστός είχε πατέρα? Όχι. Μόνο μάνα είχε. Και πρέπει να το κρατήσουμε εμείς εδώ. Σήμερα! Ναι, είναι κατάλληλη μέρα! Ποια είναι η κατάλληλη μέρα! Γυναικολογικός κατάλληλη! Μάλιστα, κατάλαβα! Άκη! Γιορτάνη! Εσύ τώρα! Τώρα που μιλάς με μη. Άμα υπάρχει ανάγκη. Φέρε μια κοπρέσα. Φέρε μια κοπρέσα. Σκάψη! Ρούφια! Δεν σου πω τους πριν! Εδώ! Τώρα είναι χρυσά κουτάκια και εγώ δεν έχω να ταΐσω τα παιδάκια μου. Θα με περιφρονήσει κι από πάνω. Κύριε Βαγγέλη, αυτή δεν κάνω σαν κόντρας και τα πληρώνω. Το έχω σκοσμάξει με τα αντίπεινα. Είχες ένας κι εσύ. Ποιος το έγραψε, ξέρεις? Μη μου δεν το έγραψε! Κανένας άγγελος! Ένας άγγελος θέλει να στείλει ένα μήνυμα. Χρησιμοποιεί το χέρι ενός ανθρώπου. Το χέρι μου το έγραψε! Ήταν το χέρι ενός μεγαλοθάνατου! Αυτό σας έλειπε! Να μου πείτε! Τι έρχεται να μου πείτε! Τη μέση λύση! Ή από εδώ είσαι ή από εκεί! Δεν υπάρχει μέση λύση!